να μιλήσουμε τώρα για τις άρτιες και τις περιττές συναρτήσεις. Μέχρι τώρα ξέρουμε μόνο για άρτιους και για περιττούς αριθμούς. Ποιοι αριθμοί λέγονται άρτιοι? Αλλιώς οι άρτιοι λέγονται ζυγοί. Ζυγοί αριθμοί. Άρτιοι αριθμοί είναι 2, 4, 6 και το 0, το μείον 2. Αυτοί είναι οι άρτιοι αριθμοί. Άρτιος τι σημαίνει στα αρχαία ελληνικά? Σημαίνει τέλειος κατά κάποιο τρόπο. Ενώ οι περιττοί αριθμοί, τα νέα ελληνικά τους έλεγαν μονούς, αλλά γυρίσαμε τώρα στην επίσημη μαθηματική ονομασία στα αρχαία ελληνικά. Άρτη και περιττή είναι πολύ πιο ωραίες λέξεις. Είναι αριθμοί που όταν διαιρεθούν με το 2 αφήνουν υπόλοιπο 1. Είναι το μείον 1, 1, 3, 5 κλπ. Κάτι περισσεύει, γι' αυτό λέγονται περιττοί. Μάλιστα λέγονται και περισσί. Το 2 τάφ γίνονται και σίγμα. Ή και το αντίθετο, πώς έλεγαν στον Ξενοφόντα, θάλατα, θάλατα. Οι Έλληνες όταν είδαν τη θάλασσα την έλεγαν θάλατα. Και υπάρχουν ποτάμια που έχουν περιττό αριθμό παραποτάμων. Συνήθως 2 παραπόταμοι χύνονται σε ένα ποτάμι. Στον Περισσό όμως που είναι κοντά στη Νέα Φιλαδέλφια υπήρχε ένα ποτάμι που είχε 3 παραποτάμους. Γι' αυτό τον λέγανε Περισσό. Αλλά πέρασαν τα χρόνια και ξέρεις πώς είχε ονομαστεί στον Περισσό η συνοικία αυτή κοντά στη Νέα Φιλαδέλφια? Λεγότανε Ποδονύφτης. Γιατί το λέγανε λες Ποδονύφτη? Γιατί τα έβρεχαν? Γιατί δεν είχαν στο σπίτι τους νερό. Και πήγαιναν εκεί και έπλυναν τα πόδια τους. Πιο ταπεινή ονομασία σχετικά με το Περισσός που ήταν μια αρχαιοελληνική ονομασία. Το θέμα είναι ποιες είναι οι άρτιες συναρτήσεις. Άρτια συνάρτηση για παράδειγμα είναι η εφ του χίσον χι τετράγωνο και η χι τετάρτης, η χι έκτης, γι' αυτό ονομάστηκαν άρτιες. Αν φτιάξουμε τη χι τετράγωνο, το εφ του 2 πόσο κάνει? Βγαίνει 4. Αν βάλουμε που χι το μείον 2 βγαίνει μείον 4. Αν βάλουμε χι το μείον 1 βγαίνει 1. Αν βάλουμε που χι το 1 1 το 0 0. Αν βάλουμε λοιπόν αυτά τα σημεία και φτιάξουμε τη χι τετράγωνο, θα δούμε ότι βγαίνει κάπως έτσι. Ισχύει λοιπόν το εξής, ότι το f του 2 είναι ίσο με το f του πλην 2. Το f του πλην 4 είναι ίσο με το f του 4. Η f είναι συνάρτηση με πεδίο ορισμού α. Η f ονομάζεται άρτια αν πρέπει να ισχύουν δύο πράγματα. Όταν το χ ανοίξει το πεδίο ορισμού, πρέπει και το μείον χ να ανοίξει το πεδίο ορισμού. Και το f του μείον χ πρέπει να είναι ίσο με το f του χ για όλα τα χ που ανήκουν στο α. Και για τη χ τετάρτη ισχύει αυτό. Και θα πρέπει το πεδίο ορισμού να είναι συμμετρικός προς το 0, δηλαδή όταν το χ ανοίξει το πεδίο ορισμού και το μείον χ ανοίξει το πεδίο ορισμού. Αν το πεδίο ορισμού μιας συνάρτησης είναι το μείον 2 συνάπειρο, αποκλείεται η συνάρτηση αυτή να είναι άρτια. Γιατί δεν μπορεί το f του μείον 3 να είναι ίσο με το f του 3, το f του μείον 3 δεν ορίζεται καθόλου. Αυτή η πρώτη συνθήκη λοιπόν μας εξασφαλίζει ότι όταν ορίζεται το f του χ θα ορίζεται και το f του πλην χ και αντίστροφα. Ας λύσουμε και ένα παράδειγμα, να εξετάσουμε αν η f του χ ίσον όλη το χ δια χ τετάρτης και 4 είναι άρτια, όπου η f του χ είναι αυτή. Πώς θα το αποδείξουμε? Βρίσκουμε το πεδίο ορισμού. Ποιο είναι το πεδίο ορισμού? Χ τετάρτης και 4 διαφορετικό του 0, χ τετάρτης διαφορετικό του μείον 4, είπαμε ότι αυτό ισχύει. Άρα το πεδίο ορισμού είναι το R. Οπότε, αν το χ ανήκει στο α, στο R δηλαδή, προφανώς και το μείον χ θα ανήκει στο α, δεν έχει κάποιο περιορισμό. Πόσο κάνει τώρα το f του μείον χ? Βάζουμε όπου χ το μείον χ. Και εδώ και εδώ. Βγαίνει ο τύπος το f του μείον χ. Το απόλυτο του πλην χ ξέρουμε ότι είναι ίσο με το απόλυτο χ για κάθε χ ανοίξει το R. Είναι η ιδιότητα των απολύτων. Το πλην χ στη τετάρτη είναι ίσο με το χ τετάρτη, άρα βγήκε ίσο με το f του χ, άρα η f είναι άρτια. Άρτιες συναρτήσεις είναι η f του χ ίσον χ τετάρτης, χ έκτης, χ ογδόης, γι' αυτό ονομάστηκαν άρτιες. Η γραφική παράσταση μιας άρτιας συνάρτησης είναι πάντα συμμετρική ως προς τι, έχει μια συμμετρία. Ως προς τι είναι συμμετρική η γραφική παράσταση μιας άρτιας συνάρτησης? Επειδή το f του χ και το f του πλην χ είναι ίσα, εδώ είναι το χ, εδώ είναι το πλην χ, αυτά τα δύο σημεία είναι συμμετρικά ως προς τον άξονα των ψ. Αν αυτή τη γραφική παράσταση την είχαμε σχεδιάσει σε ένα χαρτί και διπλώναμε το χαρτί γύρω από τον άξονα των ψ, αυτός εδώ ο κλάδος θα πέφτει πάνω εδώ. Αν η f είναι άρτια, τότε η γραφική της παράσταση, τη γραφική παράσταση συμβολίζουμε και σε f. Σε κεφαλαίο με δίκτυο f. Είναι η γραφική παράσταση f, για να μην γράφουμε πολλά. Είναι συμμετρική ως προς τον άξονα ψ τον ως ψ.
Να πούμε τώρα και τις περιττές συναρτήσεις. Περιττή συνάρτηση είναι η χ τρίτης. Για να τη σχεδιάσουμε, δίνουμε τιμές. Μείον 2, μείον 1, 0, 1, 2. Αυτές είναι αρκετές και περίπου βλέπουμε τη γραφική παράσταση. Πόσο κάνει το f του μείον 2? Μείον 2 και όλο στην τρίτη. Άρα βγαίνει πλέον 8. Το f του μείον 1 είναι μείον 1 και όλο στην τρίτη βγαίνει μείον 1. Το f του 0 κάνει 0 και το f του 2 8. Ας πούμε ότι αυτό είναι το σημείο, το 2,8, το 1,1, το 0,0, το μείον 1, μείον 1 και το μείον 2, μείον 8. Και αν φτιάξουμε τη γραφική παράσταση θα βγει κάπως έτσι. Μπορεί να χρειαστεί να δώσουμε και άλλα σημεία, αλλά καλό θα ήταν να το θυμόμαστε ότι είναι κάπως έτσι η γραφική παράσταση. Αυτή λέγεται καμπύλη τρίτου βαθμού. Είναι η εύτου χ ίσον χ τρίτης. Αυτή είναι περιττή συνάρτηση, δηλαδή το f του πλην 2, το οποίο είπαμε ότι κάνει μείον 8, τι σχέση έχει με το f του 2, το οποίο κάνει 8, το f του πλην 2 είναι ίσο με το μείον f του 2. Έστω μια συνάρτηση με πεδίο ορισμού α, τότε η f ονομάζεται περιττή. Τι θα αλλάξει στον ορισμό, αν το f του πλην χ είναι ίσον με πλην f του χ για κάθε ανοιχτό α και το άλλο είναι ίδιο. Π.χ. αν πάρουμε την f του χ ίσον χ δια χ έκτης και χ τετράγωνο και 1, η οποία έχει πάλι πεδίο ορισμού το r, αν το χ ανοίξει το α, το μείον χ ανοίξει το α, πόσο κάνει το f του μείον χ? Ας το κάνουμε τον αριθμητή χ τρίτης και χ, να είναι πιο πολύπλοκο. Πλην χ τρίτης και βγάζουμε το πλην κοινό παράγοντα, στον αριθμητή μόνο, και βγήκε κατά διαβολική σύμπτωση μείον f του χ, άρα η f είναι περιττή. Για να μιλήσουμε για τη γραφική παράσταση των περιττών συναρτήσεων, θα χρειαστεί να μιλήσουμε για τη συμμετρία ως προς σημείο. Αν έχουμε δηλαδή ένα σημείο α, το συμμετρικό του ως προς το όμικρον, όχι ως προς μια ευθεία, θα πρέπει να ενώσουμε το α με το όμικρον και να προεκτείνουμε κατά ίσο μήκος. Εδώ από το α έχουμε 2, 4, 6, 8 και 2 κάτω, εδώ. Και θα έχουμε εδώ το α τόνος, α τόνος είναι το συμμετρικό του α με κέντρο συμμετρία στο όμικρον, ως προς το όμικρον. Αν έχουμε τώρα το συμμετρικό του α β, ας βάλουμε εδώ το σημείο β, τότε από το β ενώντας με το όμικρον και προεκτείνοντας, θα πάρουμε εδώ το β τόνος, και το συμμετρικό του αβ βγαίνει ανάποδα. Τώρα είναι το α τόνος πάνω και το β τόνος κάτω. Έτσι είναι η συμμετρία ως προς σημείο. Εδώ δεν έχει να διπλώσουμε κάτι. Στη συμμετρία ως προς άξονα, αν έχουμε ένα άξονα ας πούμε και θέλουμε να βρούμε το συμμετρικό του αβ, τι κάνουμε για να βρούμε το συμμετρικό του α ως προς την ευθεία ε? Φέρνουμε κάθετη στην ευθεία ε και προεκτείνουμε κατά ίσο μήκος από το α μέχρι το ε, κατά ίσο μήκος, εδώ θα είναι το α τόνος, εδώ έχουμε συμμετρία ως προς άξονα. Εδώ είναι σαν να διπλώνουμε το επίπεδο γύρω από την ευθεία ε, οπότε το αβ θα πέσει πάνω στο α τόνος β τόνος. Διπλώνουμε γύρω από την ευθεία ε. Στη συμμετρία ως προς κέντρο συμμετρία στο όμικρον, δεν διπλώνουμε, αλλά τι κάνουμε το αβ, τι πρέπει να κάνουμε στο επίπεδο για να βρεθεί το α στη θέση του α τόνος και να βρεθεί το β στη θέση του β τόνος. Στρίβουμε το επίπεδο γύρω από το όμικρον. Είναι σαν να καρφώνουμε το χαρτί με μια πινέζα στο σημείο όμικρον και να στρέφουμε το χαρτί πόσες μοίρες. Να το στρέφουμε 180, οπότε το β θα κάνει ένα ημικύκλιο και θα έρθει στο β τόνος, το α θα κάνει και αυτό ένα ημικύκλιο και θα έρθει στο α τόνος. Η συμμετρία λοιπόν ως προς το όμικρον είναι μια στροφή κατά 180 μοίρες. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό αποτέλεσμα που σπάνια αναφέρεται. Συμμετρία ως προς όμικρον σημαίνει στροφή επιπέδου κατά 180 μοίρες. Για τη συμμετρία λοιπόν ως προς το όμικρον θα δούμε πάλι τη γραφική παράσταση της χ τρίτης που είναι περιττή συνάρτηση. Ποιο είναι το συμμετρικό αυτού του σημείου του 2,8 ως προς το όμικρον ως προς την αρχή των αξώνων? Αν ενώσουμε αυτό το σημείο με το όμικρον και προεκτείνουμε, τότε θα πέσουμε στο αντίστοιχο σημείο εδώ. Αυτό ισχύει για όλα τα σημεία και αν αυτή την καμπύλη, αυτό εδώ, το στρέψουμε κατά 180 μοίρες, θα πέσει εδώ. Και επίσης αυτό το κομμάτι, αν το στρέψουμε κατά 180 μοίρες, θα πέσει εδώ. Αν η f είναι περιττή, τότε η γραφική της παράσταση τι κάνει?
τότε η ΣΕΕΦ έχει κέντρο συμμετρίας στην αρχή των αξώνων. Αυτά είχαμε να πούμε για τις άρτιες και τις περιττές συναρτήσεις.